Είναι μόνο 6 σημεία που πρέπει να ακολουθήσεις και αμέσως θα παρατηρήσεις πως η υγεία σου επανέρχεται, η ενέργειά σου αυξάνεται και μπορείς να αποφύγεις τις ασθένειες. Οι άνθρωποι άνω των 60 δεν πρέπει να τρώνε ξηρούς καρπούς ή σπόρους αδιάκριτα, ούτε καν εκείνους που θεωρούνται υπερτροφές. Αυτή η προειδοποίηση ήρθε από την παθολόγο Δράτανα Άννα Μωρίγιο κατά τη διάρκεια συνεδρίου διατροφής για ηλικιωμένους που πραγματοποιήθηκε πέρυσι στη Βαρκελόνη. Τρως χωρίς να ξέρεις κάτι που σου κάνει κακό. Υπάρχουν ξηροί καρποί που το σώμα σου μετά τα 60 δεν μπορεί πια να επεξεργαστεί σωστά. Ίσως δεν το γνωρίζεις, αλλά μερικοί ξηροί καρποί που θεωρούνται υγιεινοί μπορούν να βλάψουν την υγεία σου αν τους καταναλώνεις σε λάθος στιγμή, σε υπερβολικές ποσότητες ή χωρίς να λαμβάνεις υπόψη την πέψη σου, το καρδιαγγειακό σου σύστημα ή την αρτηριακή σου πίεση. Ακόμα χειρότερα, πολλοί ηλικιωμένοι έχουν τη συνήθεια να τρώνε ξηρούς καρπούς το πρωί και συμπληρώματα το βράδυ, χωρίς να γνωρίζουν ότι αυτός ο συνδυασμός μπορεί να προκαλέσει το αντίθετο αποτέλεσμα. Δεν το προσέχεις αμέσως, αλλά μετά από 1 ή 3 χρόνια νιώθεις μια ανεξήγητη κόπωση. Οι αρθρώσεις σου τρίζουν όταν σηκώνεσαι, ο ύπνος σου γίνεται πιο σύντομος και η μνήμη σου εξασθενεί με ακανόνιστο τρόπο. Σε αυτό το βίντεο μιλάμε για 3 τύπους ξηρών καρπών που πρέπει να αποφεύγεις και για 3 που μπορείς να εντάξεις στη διατροφή σου με ασφάλεια και αποτελεσματικότητα, σύμφωνα με νέες ευρωπαϊκές μελέτες που επικεντρώνονται σε άτομα ηλικίας μεταξύ 50 και 80 ετών. Μερικοί ξηροί καρποί φαίνονται ακίνδυνοι, αλλά αν καταναλωθούν λανθασμένα, μπορούν να επηρεάσουν την υγεία των οστών, τον ύπνο ή την απορρόφηση θρεπτικών συστατικών. Άλλοι όμως, όταν χρησιμοποιούνται σωστά, μόνο 3 με 4 φορές την εβδομάδα, μπορούν να βελτιώσουν τον ύπνο, να διευκολύνουν την πέψη και να διατηρήσουν το μυαλό καθαρό, χωρίς καμία ανάγκη για θαυματούργα μέσα. Και αν δεν θέλεις να χάσεις τα μελλοντικά βίντεο, θυμήσου, η εγγραφή από μόνη της δεν αρκεί. Κάνε κλικ στο καμπανάκι και ενεργοποίησε όλες τις ειδοποιήσεις ώστε να λαμβάνεις αμέσως κάθε νέο βίντεο με πολύτιμες πληροφορίες για την υγεία στα καλύτερα χρόνια της ζωής σου. Ας περάσουμε τώρα στη λίστα των 6 ξηρών καρπών και σπόρων. Πρώτον, οι σπόροι τσία. Οι σπόροι τσία θεωρούνται υπερτροφή επειδή είναι πλούσιοι σε ωμέγα-3 λιπαρά οξέα, φυτικές ίνες, ασβέστιο και πρωτεΐνη. Όμως λίγοι γνωρίζουν ότι αυτός ο φαινομενικά αθώος σπόρος μπορεί να γίνει πραγματικό πρόβλημα για άτομα άνω των 60 ετών αν καταναλωθεί λανθασμένα. Σύμφωνα με την Ισπανική Εταιρεία Πεπτικών Παθήσεων, οι σπόροι τσία μπορούν να απορροφήσουν 10 έως 12 φορές το βάρος του σε νερό. Σε επαφή με υγρασία, για παράδειγμα στον ισοφάγο ή στο στομάχι, διωγγώνονται και σχηματίζουν μια πυκνή ζελατινώδη μάζα. Για τους νεότερους με ισχυρή πέψη, αυτό δεν αποτελεί πρόβλημα. Όμως, σε ηλικιωμένα άτομα που πάσχουν από δυσκολία κατάποσης, παλινδρόμηση, αργή πέψη ή συχνά φουσκώματα, αυτή η γέλη μπορεί να ασκήσει πίεση στο θώρακα, να δυσκολέψει την κατάποση ή ακόμη και να προκαλέσει κίνδυνο πνιγμού, ιδιαίτερα όταν καταναλώνεται με άδειο στομάχι ή χωρίς επαρκή υγρά. Και δεν είναι μόνο αυτό. Αν καταναλωθούν υπερβολικά, πάνω από 2 κουταλιές την ημέρα, η υψηλή περιεκτικότητα σε φυτικές ίνες μπορεί να προκαλέσει δυσκυλιότητα, φούσκωμα ή ακανόνιστη διάρρεια, ειδικά σε άτομα με ευαίσθητο έντερο ή που λαμβάνουν φάρμακα για το στομάχι. Μελέτη του Πανεπιστημίου της Ναβάρα. Το 2020, έδειξε ότι οι ηλικιωμένοι που κατανάλωναν πάνω από 15 γραμμάρια τσία ημερησίως επί 4 εβδομάδες είχαν 31% περισσότερα πεπτικά προβλήματα από εκείνους που δεν κατανάλωναν καθόλου. Άρα, πρέπει να αποφεύγονται εντελώς. Όχι απαραίτητα. Αν θέλεις να τους καταναλώνεις, μούλιασε τους σπόρους για τουλάχιστον 30 λεπτά. Ανάμιξέ τους σε χυλό ή φυτικό γάλα και μην ξεπερνάς τη 1 κουταλιά την ημέρα. Σε καμία περίπτωση μην τους τρως στεγνούς ή πασπαλισμένους απευθείας πάνω στο φαγητό χωρίς μούλιασμα. Ακριβώς σε αυτήν τη μορφή είναι πιο επικίνδυνη για το ευαίσθητο πεπτικό σύστημα στην τρίτη ηλικία. Και αν τώρα σκέφτεσαι, καλά, αρκετά είναι αυτά, περίμενε. Υπάρχει ακόμη ένας σπόρος που φαίνεται ακόμη πιο αθώος, σχεδόν ποτέ δεν αναφέρεται, αλλά περιέχει μια ουσία που μπορεί να επηρεάσει την υγεία των οστών και την απορρόφηση σημαντικών μετάλλων. Παραδόξως,
Βρίσκεται σε ένα από τα πιο χαρακτηριστικά ισπανικά πιάτα. Δεύτερον, οι σπόροι ντομάτας. Σε μια ανάμεικτη σαλάτα ή πάνω σε μια φέτα ψωμί με ντομάτα, σχεδόν κανείς δεν προσέχει τους μικρούς κυτρινοπούς σπόρους στο εσωτερικό. Όμως, σύμφωνα με Ισπανούς ειδικούς της πέψης, άτομα άνω των 60 πρέπει να προσέχουν περισσότερο την κατανάλωσή τους. Οι σπόροι ντομάτας ανήκουν στην οικογένεια των σολανοδών και περιέχουν μια φυσική ουσία που ονομάζεται σολανίνη, ένα γλυκοαλκαλοειδές που μπορεί να προκαλέσει ήπιο ερεθισμό του πεπτικού συστήματος όταν καταναλώνεται μακροπρόθεσμα. Σύμφωνα με το Ισπανικό Ινστιτούτο Ασφάλειας Τροφίμων, 100 γραμμάρια φρέσκων σπόρων ντομάτας περιέχουν έως 10 χιλιοστόγραμμα σολανίνης. Αυτή η ποσότητα δεν είναι οξία τοξική, αλλά με τακτική κατανάλωση, ιδιαίτερα ομών, και σε άτομα με ευαίσθητη πέψη ή που λαμβάνουν φάρμακα για την αρτηριακή πίεση, μπορεί να εμποδίσει την απορρόφηση ασβεστίου και να επιβραδύνει το μεταβολισμό των μετάλλων. Μελέτη της Πανεπιστημιακής Κλινικής της Ναβάρα το 2020 έδειξε επίσης ότι οι ηλικιωμένοι με αρθρίτιδα που έτρωγαν τακτικά ομές ντομάτες με σπόρους εμφάνιζαν πιο συχνά πόνο και φλεγμονές στις αρθρώσεις από εκείνους που τις κατανάλωναν μαγειρεμένες ή καθόλου. Δεν είναι αυστηρή απαγόρευση, αλλά λογική προφύλαξη. Η σολανίνη βρίσκεται επίσης σε πατάτες που έχουν βλαστήσει ή σε ομές μελιτζάνες. Η λύση είναι απλή. Αν είσαι άνω των 60 και έχεις πόνο στις αρθρώσεις, φλεγμονές ή οστική απώλεια, κατανάλωνε τις ντομάτες κατά προτίμηση μαγειρεμένες. Η θερμότητα μειώνει σημαντικά τη σολανίνη. Αν τις προτιμάς ομές, επίλεξε ποικιλίες με λίγους σπόρους ή αφαίρεσε τους σπόρους πριν το σερβίρισμα. Ένα μικρό κόλπο. Μούλιασε τις φέτες ντομάτας για 10 λεπτά σε απαλό ξύδι. Αυτό όχι μόνο μειώνει την οξύτητα, αλλά κάνει και το στρώμα των σπόρων πιο μαλακό και πιο εύπεπτο. Ακόμη και ένα τόσο κλασικό και φαινομενικά ακίνδυνο πιάτο, όπως το ψωμί με ντομάτα, μπορεί, με τακτική κατανάλωση, να προκαλέσει μικρές, σιωπηλές αντιδράσεις που με τον καιρό αποδυναμώνουν τα οστά και τις αρθρώσεις, αν δεν δοθεί προσοχή σε τέτοιες λεπτομέρειες. Αλλά αυτό ήταν μόνο η αρχή. Υπάρχει ένα πολύ δημοφιλές σνακ που πολλοί άνθρωποι τρώνε στα μικρά διαλύματα, απλά από επιθυμία. Αλλά αν καταναλωθεί σε λάθος στιγμή ή σε υπερβολικές ποσότητες, μπορεί να επηρεάσει τη λειτουργία των αγκίων και να ενισχύσει τις φλεγμονές στο σώμα, χωρίς κανείς να το καταλάβει. Και ακριβώς αυτό αφορά η επόμενη ενότητα. Τρίτον, οι ηλιόσποροι. Όλοι έχουμε φάει ηλιόσπορους, βλέποντας τηλεόραση ή μιλώντας με φίλους. Είναι δημοφιλείς επειδή έχουν ωραία γεύση, είναι φθηνοί και εύκολα διαθέσιμοι. Αλλά για άτομα άνω των 60, ιδιαίτερα με υπέρταση, καρδιαγγειακά προβλήματα ή ιωστική αδυναμία, οι ηλιόσποροι μπορεί να γίνουν ένας σιωπηλός εχθρός που ενισχύει τις χρόνιες φλεγμονές όταν καταναλώνονται λανθασμένα. Ο λόγος: 100 γραμμάρια ηλιόσπορων περιέχουν πάνω από 30 γραμμάρια λίπους. Και παρόλο που μέρος αυτού είναι ακόρεστα λιπαρά, ένα μεγάλο ποσοστό αποτελείται από ωμέγα-6. Αυτό το λιπαρό οξύ είναι σημαντικό, αλλά αν δεν βρίσκεται σε ισορροπία με το ωμέγα-3, μπορεί να ενισχύσει τις φλεγμονώδεις αντιδράσεις στο σώμα. Σύμφωνα με την Ισπανική Καρδιολογική Εταιρεία, η περίσσια ωμέγα-6 στη σύγχρονη διατροφή είναι ένας από τους κύριους παράγοντες των μεταβολικών διαταραχών στην τρίτη ηλικία. Μελέτη του νοσοκομείου Clínic de Barcelona το 2019 έδειξε επίσης ότι άτομα που κατανάλωναν πάνω από 40 γραμμάρια ηλιόσπορων ημερησίως είχαν 18% μεγαλύτερη πιθανότητα να εμφανίσουν αυξημένες τιμές C-αντιδρόσας πρωτεΐνης, CRP, ένας πρώιμος δείκτης αγκιακών φλεγμονών. Επιπλέον, οι ηλιόσποροι περιέχουν πολύ φόσφορο, περίπου 660 χιλιοστόγραμμα ανά 100 γραμμάρια. Η υπερβολική ποσότητα μπορεί να διαταράξει την αναλογία ασβεστίου και φωσφόρου στο σώμα, κρίσιμη για την υγεία των οστών σε μεγάλη ηλικία. Σε άτομα με λίγη σωματική δραστηριότητα ή που λαμβάνουν διουρητικά, αυτή η ανισορροπία μπορεί να οδηγήσει σε απομετάλλωση των οστών και αργή ανάπτυξη οστεοπόρωσης. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι πρέπει να τα αποφεύγεις εντελώς. Συνιστάται να καταναλώνεις έως 15 γραμμάρια αναμερίδα, δηλαδή μια μικρή χούφτα, και αυτό 2 έως 3 φορές την εβδομάδα.
Ακόμη καλύτερα, συνδύασέ τα με τροφές πλούσιες σε ασβέστιο, όπως γιαούρτι χωρίς ζάχαρη ή πράσινα φυλλώδη λαχανικά, ώστε να αντισταθμίσεις την απώλεια μετάλλων. Επίλεξε επίσης ανάλατες ή χαμηλές σε νάτριο εκδοχές, καθώς οι αλατισμένοι σπόροι μπορούν απαρατήρητα να αυξήσουν την αρτηριακή πίεση. Με λίγα λόγια, οι ηλιόσποροι δεν είναι από τη φύση τους επιβλαβείς, αλλά γίνονται προβληματικοί όταν καταναλώνονται πολύ συχνά και χωρίς μέτρο. Και τώρα που γνωρίζουμε τους 3 σπόρους που είναι καλύτερο να αποφεύγονται ή να καταναλώνονται με μέτρο, περνάμε στο πιο ευχάριστο μέρος, στους 3 σπόρους που, όταν χρησιμοποιούνται σωστά, μπορούν πραγματικά να γίνουν σύμμαχοι για τα οστά, τη μνήμη και την ποιότητα του ύπνου μετά τα 60. Τέταρτον, σπόροι σισαμιού. Στον τεράστιο πλούτο της μεσογειακής κουζίνας υπάρχει ένας μικροσκοπικός σπόρος που σπάνια λαμβάνει την προσοχή που του αξίζει, ειδικά από ηλικιωμένους. Το σουσάμι, γνωστό και ως αχονιόλι, είναι ένα πραγματικό υπερτρόφιμο για τα οστά, την καρδιά και τον εγκέφαλο. Μόλις 2 κουταλιές της σούπας σισαμόσπορη την ημέρα καλύπτουν έως και 35% των ημερήσιων αναγκών σε ασβέστιο των ηλικιωμένων. Σύμφωνα με την Ισπανική Υπηρεσία Ασφάλειας και Διατροφής, ΑΕΣΑΝ, 100 γραμμάρια σουσαμιού περιέχουν περίπου 975 χιλιοστόγραμμα ασβεστίου, σχεδόν 5 φορές περισσότερο από ένα ποτήρι γάλα. Αλλά αυτό δεν είναι όλα. Το σουσάμι είναι πλούσιο σε σεσαμίνη και σεσαμόλι, φυσικά αντιοξυδωτικά, που βοηθούν στη ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης και προστατεύουν τα νευρικά κύτταρα από την πνευματική φθορά. Μια μελέτη που δημοσιεύθηκε το 2022 στη Βαλένθια έδειξε ότι οι ηλικιωμένοι που κατανάλωναν καθημερινά 18 γραμμάρια σουσαμιού επί 2 μήνες είχαν 27% λιγότερη πρωινή δισκαμψία στις αρθρώσεις και σημαντικά καλύτερη ισορροπία. Έτσι, το σουσάμι αποτελεί έναν εξαιρετικό σύμμαχο για όσους θέλουν να παραμείνουν ευκίνητοι και σταθεροί με την ηλικία. Ωστόσο, είναι καλύτερο να καβουρδίσεις ελαφρά τους σπόρους κάτω από 120 βαθμούς Κελσίου και να τους αλέσεις, αντί να τους πασπαλίζεις ομούς πάνω σε ψωμί ή σαλάτες. Με αυτόν τον τρόπο, ο οργανισμός απορροφά καλύτερα τα θρεπτικά συστατικά. Μπορείς να τους προσθέσεις σε βρώμη, φυτικό γιαούρτι ή να φτιάξεις σπιτικό ταχίνι, νόστιμο και εύπεπτο. Μικρή συμβουλή. Αν παίρνεις συμπληρώματα για οστεοπόρωση, κατανάλωσε σουσάμι τουλάχιστον 1 έως 2 ώρες αργότερα, γιατί η υψηλή περιεκτικότητα σε φόσφορο μπορεί να επηρεάσει ελαφρά την απορρόφηση συνθετικού ασβεστίου. Με την ήπια γεύση του, την ευελιξία και την καλή του πεπτικότητα, το σουσάμι είναι απαραίτητο στη διατροφή των ηλικιωμένων. Δρά θόρυβα αλλά αποτελεσματικά, για δυνατότερα οστά, πιο ευκίνητες αρθρώσεις και πιο καθαρό μυαλό. Πέμπτον, κολοκυθόσποροι. Πολλοί τους συνδέουν με φθινοπορεινά σνακ ή το Halloween, αλλά οι κολοκυθόσποροι, επίσης γνωστοί ως πέπιτας, είναι πραγματικά δυναμικοί ενισχυτές για τον εγκέφαλο και τον ύπνο. Ιδιαίτερα μετά τα 60 μπορούν να βοηθήσουν σε καλύτερο ύπνο και πιο σταθερή διάθεση. Δεν είναι θαυματουργό φάρμακο, αλλά όταν καταναλώνονται σωστά και τακτικά, αποτελούν έναν ήσυχο φύλλο για την ψυχική ισορροπία. Το σημαντικότερο δραστικό του συστατικό είναι η τριπτοφάνη, ένα αμινοξύ που μετατρέπεται στο σώμα σε σερωτονίνη, την ορμόνη της ευχαρίστησης, και αργότερα σε μελατονίνη, την ορμόνη του ύπνου. Σύμφωνα με μελέτη του Πανεπιστημίου της Γρανάδας του 2021, οι ηλικιωμένοι που έτρωγαν 1 έως 2 κουταλιές της σούπας κολοκυθόσπορους πριν το δείπνο κοιμούνταν πιο βαθιά και ξυπνούσαν λιγότερο συχνά σε σχέση με όσους δεν κατανάλωναν και μάλιστα μέσα σε μόλις 4 εβδομάδες. Επιπλέον, οι κολοκυθόσποροι περιέχουν πολύ μαγνήσιο, το οποίο είναι απαραίτητο για τη χαλάρωση των μυών και του νευρικού συστήματος. Πολλοί ηλικιωμένοι έχουν έλλειψη μαγνησίου λόγω μονότονης διατροφής ή φαρμάκων. Μόλις 28 γραμμάρια κολοκυθόσπορων καλύπτουν έως και 40% των ημερήσιων αναγκών. Προσφέρουν επίσης ψευδάργυρο που ενισχύει το ανοσοποιητικό και προστατεύει τον προστάτη, κάτι πολύ σημαντικό για ηλικιωμένους άντρες. Ωστόσο, και εδώ χρειάζεται μέτρο. Οι κολοκυθόσποροι έχουν πολλές θερμίδες. 1 έως 2 κουταλιές την ημέρα είναι αρκετές. Καβούρδισε τους ελαφρά κάτω από 120 βαθμούς Κελσίου και απόφυγε αλατισμένες ή βουτυρωμένες εκδοχές.
Ένα δημοφιλές ισπανικό κόλπο. Ανακάτεψέ τους με γιαούρτι και λίγο μέλι πριν τον ύπνο. Βοηθά στην πέψη και σε πιο ήρεμο ύπνο. Δεν χρειάζεσαι ακριβά σκευάσματα ή δραστικές αλλαγές. Μια μικρή χούφτα κολοκυθόσπορη μπορεί να βοηθήσει στο να κοιμάσαι πιο ήρεμα, να σκέφτεσαι πιο καθαρά και να μειώσεις την εσωτερική ανησυχία. Έκτον, αμύγδαλα. Ανάμεσα σε όλους τους σπόρους, τα αμύγδαλα είναι ίσως τα πιο γνωστά. Αλλά το ότι είναι γνωστά δεν σημαίνει πως όλοι ξέρουν πώς να τα χρησιμοποιούν σωστά, ειδικά μετά τα 60. Τα αμύγδαλα δεν είναι θαυματουργά, όμως όταν καταναλώνονται σωστά και συστηματικά, μπορούν να προστατεύσουν τον εγκέφαλο, την καρδιά και τα αγγεία μακροπρόθεσμα. Σύμφωνα με μελέτη της Σχολής Δημόσιας Υγείας Harvard T.H. Chan, ηλικιωμένοι που έτρωγαν αμύγδαλα τουλάχιστον 5 φορές την εβδομάδα παρουσίασαν 19% πιο αργή επιδείνωση της μνήμης μέσα σε 5 χρόνια σε σύγκριση με όσους δεν έτρωγαν. Αυτό οφείλεται στη βιταμίνη Ε. Το μαγνήσιο και τα φλαβονοειδή, ισχυρά αντιοξυδωτικά, που προστατεύουν τα νευρικά κύτταρα και βελτιώνουν την επικοινωνία στον εγκέφαλο. Επιπλέον, τα αμύγδαλα περιέχουν μονοακόρεστα λιπαρά, παρόμοια με αυτά του ελαιολάδου, τα οποία μειώνουν την κακή LDL χολυστερόλη και σταθεροποιούν την αρτηριακή πίεση. Για άτομα που προσέχουν το βάρος ή το σακχαρό τους, είναι ιδανικά. Έχουν χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη και προσφέρουν κορεσμό χωρίς απότομες αυξήσεις ινσουλίνης. Αλλά σε καμία περίπτωση, όχι σε μεγάλες ποσότητες. Οι ηλικιωμένοι πρέπει να μουλιάζουν τα αμύγδαλα για 6 έως 8 ώρες, ώστε να απομακρύνεται η λεπτή φλούδα και να γίνονται πιο εύπεπτα. 5 έως 7 αμύγδαλα την ημέρα είναι υπεραρκετά, στο πρωινό ή πριν τον ύπνο. Στην Ισπανία ένας αγαπημένος συνδυασμός είναι μουλιασμένα αμύγδαλα με βρώμη, φυτικό γάλα ή φρέσκα φρούτα. Ένα ελαφρύ και θρεπτικό πρωινό για τον εγκέφαλο. Αν παρατηρείς ότι η μνήμη σου εξασθενεί ή ότι συχνά ξεχνάς γιατί μπήκες σε ένα δωμάτιο, κάνε τα αμύγδαλα μέρος της καθημερινής ρουτίνας σου. Όχι θαύματα, απλώς μικρά, συνεπή βήματα. Τα 60 δεν είναι το τέλος της υγείας. Είναι η αρχή πιο συνειδητών επιλογών σε κάθε γεύμα. Οι ίδιοι σπόροι που, όταν καταναλώνονται λάθος, προκαλούν κόπωση ή πόνο στις αρθρώσεις, μπορούν, όταν επιλέγονται και προετοιμάζονται σωστά, να προσφέρουν εσωτερική ηρεμία, καλύτερο ύπνο και πνευματική καθαρότητα. Άκου το σώμα σου, προσαρμόσου, μείνε υπομονετικός και ευγενικός με τον εαυτό σου, το σώμα σου θα σε ευχαριστήσει. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε μας ένα μου αρέσει. Μοιράσου το με κάποιον άνω των 60 που ίσως να βρει απόψε κιόλας καλύτερο ύπνο χάρη σε αυτή τη συμβουλή. Και μην ξεχάσεις να ενεργοποιήσεις το καμπανάκι, ώστε να μην χάσεις κανένα νέο βίντεο για την υγεία και την ευεξία. Γράψε μου στα σχόλια. Τι θα εφαρμόσεις πρώτο? Τα διαβάζω όλα.